Νίκο, ξεκίνησες την εκμάθηση πορτογαλικών ή όχι ακόμα? Τα πορτογαλικά θα τα μάθω αυτό το μήνα. Θα ξεκινήσω ταχύρυθμα μαθήματα για να ξέρω κάτι τώρα που θα πάω στη Βραζιλία. Για πες μας, το περίμενες ποτέ ότι υπάρχει περίπτωση να είσαι εσύ ο τυχερός, ή μάλλον όχι ο τυχερός, ο νικητής του συνθήματος? Ο νικητής δεν περίμενα να είμαι. Πίστευα, μ' άρεσε το σύνθημά μου, πίστευα θα άρεσε στον κόσμο. Αλλά όταν είδα ότι κέρδισα κιόλας, η χαρά μου ήταν απερίγραπτη. Το έχεις συνειδητοποιήσει ότι θα πας? Ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Να σε ρωτήσω κάτι, παρακολουθείς την εθνική χρόνια, έτσι? Παρακολουθώ, ναι, τα τελευταία χρόνια. Ποια είναι, εκτός από το τελικό του 2004, ποια στιγμή της εθνικής ομάδας θα σου μείνει χαραγμένη για πάντα στη μνήμη? Η στιγμή που θα μείνει χαραγμένη είναι κοντά στο τελικό, είναι ο μη-τελικός. Εκεί στην παράταση, το κόρνερ του Τσάρτα, κεφαλιά του Δέλα και τελικό μετά. Τώρα, όταν πηγαίναμε προς τη Βραζιλία, τα είδες τα παιχνίδια? Τα είδα τα προκριματικά όλα τα παιχνίδια μέσω της τηλεόρασης δηλαδή και εντός έδρας κάποια παιχνίδια. Πήγες? Ναι. Και τώρα εντάξει, από κοντά έρχεται το παιχνίδι με την Κολομβία. Τι πιστεύεις ότι θα κάνουμε με την Κολομβία, τους έχουμε? Πιστεύω ότι έχουμε. Θα είσαι εσύ εκεί πέρα, να σου πω, θα οργανώσεις την κερκίδα. Θα τους πεις, παιδιά, εγώ το γράφω το σύνδεμα, οπότε ακούστε πώς πάει. Θα πω, ναι, θα τους το πω μόλις φτάσουμε στο γήπεδο. Θα πάω κάτω-κάτω στην κερκίδα και. Εντάξει, εννοείται, σε κάποια άτομα θα το πω. Και θα δούμε. Μακάρι. Θα χαρώ πάρα πολύ άμα το τραγουδήσω. Θα χαρώ πάρα πολύ. Νίκο, πες μας λίγο πώς έγραψες το σύνθημα. Ο τρόπος που έγραψα το σύνθημα, που ξεκίνησα, βασικά το είδα μέσα από ένα social media, μέσω ενός φίλου μου, ζητούσε να ψηφίσουν το δικό του σύνθημα. Και έτσι μπήκα και εγώ στη σελίδα, είδα ακριβώς τι γινόταν, διάλεξα ένα ρυθμό που πίστευα κατά τη γνώμη μου ότι ταιριάζει πιο πολύ σε σύνθημα και έγραψα τους στίχους. Τους στίχους έγραψες γρήγορα ή το σκέφτηκες, ας πούμε, αρκετή ώρα? Τους στίχους τους έγραψα πάρα πολύ γρήγορα, σε 5 λεπτά μέσα. Λέω να γράψω ένα σύνθημα και μπαμ να το ανεβάσω. Τώρα δεν ξέρω αν θα μπορούσα να γράψω και κάτι άλλο, αλλά τελικά η επιλογή με δικαίωσε μάλλον. Να σε ρωτήσω κάτι. Οι περισσότεροι στο site δεν τραγουδούσαν. Εσύ διάλεξες να τραγουδήσεις. Πιστεύεις ότι αυτό, ίσως η φωνή σου, η καλή φωνή σου, ήταν ένας από τους λόγους που κέρδισες? Η καλή φωνή μου. Η αλήθεια είναι ότι τα περισσότερα άτομα δεν επέλεξαν να τραγουδήσουν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κατά τη γνώμη μου, έδινε άλλο τόνο αν έβαζε και τη φωνή μέσα στο τραγούδι. Ωραία και τα λόγια, ωραία η στίχη, αλλά αν το τραγουδούσε κιόλας πιστεύω ήταν κάτι διαφορετικό. Και ίσως έπαιξε και αυτό το ρόλο του για να διαλέξουν το δικό μου σύνθημα και να το ψηφίσουν οι φίλοι μου, οι γνωστοί και γενικά όποιος το ψήφισε. Να σου πω, τραγουδάς γενικά? Είσαι στο σχολείο του σχολείου σου? Τραγουδάω στον Πάλιο μόνο. Τώρα θα τραγουδάς και στην κερκίδα. Θα τραγουδάω το σύνθημα πρώτα απ' όλα και μετά θα δούμε και τι άλλο.